Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Stranger. Για το κατοχικά νέα είναι 21 Πέμπτου 2015. Αυτό το πολεμικό ημερολόγιο θα το ονομάσω «Τι περιμένεις». Και θέλω λίγο μαζί να αναλύσουμε τι περιμένουμε. Έχουμε μια χώρα η οποία χρωστάει τον άμπακα που έλεγε και η γιαγιά μου. Έχουμε 0 παραγωγή. Είναι γνωστό σε όλους ότι δεν μας οδηγούν και τα καλύτερα παιδάκια. Είναι γνωστό ότι όσοι μπήκαν εκεί πάνω, οι άνθρωποι αφού βλέπαν την μπάχαλο είναι και είχαν και κάτι πλατούλες διάφορες από πίσω για να κάνουν τα καλά deal, φάγαν τον άμπακο. Τι περιμένουμε να γίνει? Θα ξεχρεώσουμε? Θα μας σώσει κανένας σωτήρας? Θα μας σώσει η δικιά μας αλλαγή, η δικιά μας κατανόηση? Θα σηκωθούμε αύριο και θα πάρουμε από ένα κασμά ο καθένας και θα αρχίσουμε να παράγουμε? Έχουμε μια χώρα η οποία έχει νόμους Ουγκάντας σε σχέση με οτιδήποτε έχει να κάνει με την επιχειρηματικότητα. Έχουμε μια χώρα η οποία την ελέγχουν 10 επιχειρηματίες και κάνουν ό,τι γουστάρουν. Έχεις 5-6 μίντια τα οποία ελέγχονται από τους Εβραίους. Συγγνώμη για το Skype που φοράει. Πώς θα αλλάξει αυτό το πράγμα? Τι θα αλλάξει και πότε θα αλλάξει? Εδώ μιλάς ότι θα πρέπει να αλλάξουν 5 γενναίες τουλάχιστον, να έχουν νέα εκπαίδευση, να πάρουν νέα ήθη και αξίες, να αρχίσουν οι γενιές αυτές να εκπαιδεύονται πραγματικά σε πράγματα με ουσία και όχι να καίνε τα παιδιά το μυαλό τους και να χάνουν το IQ τους και το καθεξής. Έχεις ταυτόχρονα έναν πολιτισμό ο οποίος του έχει βγει όλη η λύσα και η μανία και η παραφροσύνη λόγω του υπερβολικού ψέματος και σκοτώνει ένας τον άλλον στους δρόμους. Έχεις θεσμούς, τραπεζίτες, οργανισμούς οι οποίοι με κάποιον μαγικό τρόπο κάποιο παλικάρι τους έπεισε ότι είναι καλύτερα να περάσουμε σε μια νέα παγκόσμια τάξη και να ελέγχουμε τα πάντα, γιατί αυτό ίσως να βολεύει τα οικονομικά μας αύριο, ίσως να βολεύει το Θεό που πιστεύουμε ή οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή τα μεγάλα αφεντικά, τα σκυλιά αυτά το έχουν πει ξεκάθαρα: θέλω να σε βάλω στο δικό μου το αγώγι, να σε δέσω καλά και να σε μαστιγώνω εγώ. Δεν πά να είσαι Έλληνας, δεν πά να είσαι Ιταλός, Γάλλος, Γερμανός. Θα γίνεις μια σούπα. Θα είσαστε οι άνθρωποι και θα είμαστε οι κυρίαρχοι. Το λένε ξεκάθαρα. Θα φέρουν τάξη μέσα στο χάος. Ένα χάος το οποίο προσωπικά το αγαπάω, γιατί γνωρίζω ότι το χάος κάνει τη ζωή να συνεχίζει. Τι περιμένουμε λοιπόν να συμβεί? Δεν περιμένουμε ότι σε λίγο καιρό, σε μερικά χρόνια, μήνες, θα ξεκινήσει ένας παγκόσμιος πόλεμος? Πιστεύετε δηλαδή ότι η ανθρωπότητα όπως τη βλέπετε σήμερα είναι ικανή να συνέλθει από την παράκρουσή της? Είναι ικανοί οι θεσμοί και οι οργανισμοί και όλοι οι νόμοι και τα γρανάζια που μας έχουν φέρει μέχρι εδώ, που έχει μπουκώσει το σύστημα στα πάντα, ξαφνικά μέσα σε μια μέρα να αλλάξει, να σπάσουν τα γρανάζια και να απεγκλωβιστούμε από αυτό τον βρόγχο που μας πηγαίνει κατευθείαν στο θάνατο? Δεν το βλέπω να γίνεται. Άρα καλό είναι σαν έξυπνοι άνθρωποι να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και τι δεν μπορούμε να κάνουμε. Σε επίπεδο να αλλάξει τον κόσμο, σίγουρα η φράση «και τι να κάνω εγώ που είμαι μόνος μου» έχει μία αλήθεια, βέβαια όχι ολοκληρωτική, γιατί αν ο καθένας μόνος του επηρέαζε και οι πράξεις του γινόντουσαν μίμηση, τότε θα μπορούσες να φέρεις κάποια αλλαγή. Αλλά και πάλι, για να είμαστε ρεαλιστές, είναι πολύ δύσκολο οι άνθρωποι να τα βάλουν με τους άλλους ανθρώπους. Σας μπέρδεψα ίσως. Ναι. Η πυραμιδούλα που υπηρετούμε ως πολιτισμό έχει καταφέρει μέσω των συμφερόντων μας να δημιουργήσει αστυνομικούς τους ίδιους τους συνανθρώπους μας. Αν σήμερα στον κόσμο υπάρχει τεράστιο άδικο, αν δίπλα μας πεθαίνουν άνθρωποι, παιδιά, και πας σε έναν συνάνθρωπο και του πεις «κάνε κάτι», δεν βλέπεις την αδικία, και τύχει αυτός ο άνθρωπος να είναι σε καλύτερη θέση,
και τα συμφέροντά του να διακυβδεύονται αν κάνει κάποια κίνηση, είναι σίγουρο ότι δεν θα δει τίποτα, δεν θα δει καμία αδικία, δεν θα δει κανένα θάνατο, δεν θα δει την παράκρουση. Δηλαδή, ακούστε, το είδος μας, ο τρόπος που εξελιχθήκαμε και εκπαιδευτήκαμε, έχει βασικά το πρόβλημα. Το DNA μας είναι ελαττωματικό. Η συνειδητότητά μας έχει πρόβλημα. Και αυτή η συνειδητότητά μας μεταφέρεται σε οτιδήποτε δημιουργούμε, όπως είναι και ο πολιτισμός μας. Άρα λοιπόν, δύσκολα, πολύ δύσκολα θα χτυπήσει στην πυραμίδα να έρθει ισορροπία και δικαιοσύνη. Μεμονωμένα τι μπορούν να κάνουν? Επειδή επί της ουσίας όλο το παιχνίδι της ζωής είναι προσωπικό, επειδή ο κάθε άνθρωπος στο τέλος της ζωής του θα συναντήσει έναν μπακάλι, ο οποίος θα του ανοίξει το τευτέρι και θα του πει: αυτό είναι τα βερεσέ σου, αυτά χρωστάς, αυτά πλήρωσες. Και τότε είναι θεμιτό και καλό ο κάθε άνθρωπος, ο καθένας από εμάς, να μπορεί να έχει χαμόγελο την ώρα που βλέπει το τευτέρι του μπακάλι, να είναι ελαφρύς, να μην ζοριστεί. Γιατί επί της ουσίας όλο αυτό είναι το παιχνίδι, εκτός αν βέβαια είμαστε η γενιά που δεν το βλέπω, που θα εξελιχθούμε τόσο πολύ που θα φτάσουμε στην αθανασία. Γιατί αυτό είναι το κάλεσμα της ζωής, αλλά μην σας μπερδεύω τώρα. Αν λοιπόν το παιχνίδι αυτό σε προσωπικό επίπεδο θα πρέπει να το κάνουμε πιο σωστά, δεν θα πρέπει να πράξουμε μερικά πράγματα 1, 2, 3, 5, βλέποντας ότι το όλο σύστημα, το καρκινικό όλο σύστημα του πολιτισμού πάει προς την αυτοκαταστροφή του ή αλλιώς τη συγκομιδή του. Γιατί ακούγονται τόσο μπερδεμένα αυτά που λες, Stranger? Δεν είναι μπερδεμένα, αδερφέ μου. Απλά αν μιλήσουμε ανοιχτά με τις απόψεις μας, θα μαλώσουμε με τις λέξεις, και οι λέξεις είναι τσακωμένες πάντα μεταξύ τους. Οι έννοιες, ή εκεί που έχουν συμβεί οι ταμπέλες για να εμποδίσουν εμάς να δούμε την αλήθεια. Αν σου έλεγα ότι όλο αυτό το σύμπαν είναι ολογραφικό και ότι ένας κατοψύχης το ελέγχει και ότι που και που κάνει τη συγκομιδή γιατί χρειάζεται την ενέργεια για να συντηρήσει αυτή την πραγματικότητα, θα μου λέγες ότι είμαι τρελός ή ότι είμαι αντίχριστος ή οτιδήποτε άλλο θέλεις με βάση την ταμπέλα της κοινωνικής σου κατάστασης σήμερα. Γι' αυτό δεν στο πάω έτσι. Γι' αυτό μπερδεύονται πολλές φορές οι έννοιες μου. Άρα έχουμε μια χώρα που ελέγχεται και την πάνε σούμπιτι για τα σχέδιά τους, είτε είναι διαμελισμός, είτε είναι να χάσεις εδάφη, είτε είναι να χάσεις ελευθερία. Όλα τα βλέπουμε και θα τα δούμε σίγουρα. Έχουμε έναν κόσμο ο οποίος βράζει και δεν βράζει από μόνος του. Κάποιος έχει βάλει τις εστίες για να βράσει, που σημαίνει ότι εφόσον δεν έχουμε ανακαλύψει ότι ποιος είναι αυτός ο κυριούλης που βάζει τις εστίες, θα βάλει και άλλες και άλλες και άλλες μέχρι να πετύχει το σκοπό του. Και ερχόμαστε τώρα στο μεμονωμένο, στο εμένα και σένα. Εμένα το φίλο σου και εσύ ο φίλος μου. Τι κάνουμε, ρε φίλε? Η αυτάρκεια. Η αυτάρκεια έχει τεράστια σημασία. Σε έναν πολιτισμό ο οποίος σε κοροϊδέψε ότι είναι ασφαλής, σε έναν πολιτισμό ο οποίος υπήρξε μόνο και μόνο για να σε εκμεταλλεύεται στην παραγωγή σου και στην ενέργειά σου. Μην μπερδέψεις τη λέξη παραγωγή και ενέργεια μόνο με το παράγω φρούτα. Παραγωγή και ενέργεια είναι και ο φόβος σου και τα συναισθήματά σου. Σε αυτόν τον κόσμο λοιπόν, αν έχεις κατανοήσει ότι μάλλον είσαι μπαταριούλα, θα πρέπει να δεις με ποιον τρόπο θα κάνεις 5-10 πράγματα ώστε είτε να επιμικρύνεις την ψευδαίσθηση του ζήν, είτε να προστατεύσεις αυτούς που αγαπάς. Άρα αυτάρκεια. Δεν είναι γραφικό να σας το λέει κάποιος ότι θα πρέπει σε αυτόν τον πολιτισμό να εκπαιδεύσουμε ξανά τους νέους ανθρώπους και τους εαυτούς μας σε μια αυτάρκεια. Δηλαδή όσο μπορούμε έξω από την πρίζα του πολιτισμού και τα όμορφα πολυτελή πράγματα που μας προσφέρει. Αν δεν είσαι ικανός να ξυπνήσεις αύριο και να μην έχεις ούτε μπαταρία ούτε ρεύμα για να καταφέρεις να επιβιώσεις ή να καθαριστείς ή να ξυριστείς, έχεις προβληματάκι ή θα έχει προβληματάκι το παιδί σου. Χαμηλώσω λίγο το Skype γιατί με έχει τρελάνει. Τώρα, πέραν της αυτάρκειας μπορούμε να μιλήσουμε για τη διαδικασία ο ένας με τον άλλο. Δηλαδή σίγουρα εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν την ίδια χρειά σκέψη, δόνηση, συνειδητοποίηση με σένα.
Υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι δεν έχουν ταμπέλες. Υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που δεν πουλήσανε ποτέ τη μάνα τους και τον πατέρα τους για να πάρουν μια καρέκλα, δεν πούλησαν τη χώρα τους και ούτω καθεξής. Αυτούς τους άνθρωπους κλείνεσαι να τους φέρεις κοντά σου. Η ένωση έχει τεράστια σημασία και είναι και λογικό να μην θέλουν να τη φέρουμε και είναι λογικό να πολεμηθεί με οποιοδήποτε τρόπο. Επειδή λοιπόν σε μεγάλη μαζική μορφή δεν πρόκειται να έρθει η ένωση από έναν άγνωστο blocker stranger σαν και εμένα, γιατί θα μου αλλάξουν τα φώτα όπως μου τα αλλάξανε, φρόντισε μόνος σου να κάνεις τις κινήσεις σου, να αφιερώσεις λίγο χρόνο από τη βδομάδα σου, ώστε να αναπτύξεις και να αυξήσεις το κοινωνικό σου περίγυρο. Αλλά να το κάνεις με ανθρώπους νέους, οι οποίοι, ναι μεν θα μου πεις πώς θα εμπιστευτώ έναν ξένον άνθρωπο, αυτά είναι τα ρίσκα του πολιτισμού που σου εξήγησα με το άρρωστο DNA μας, αλλά απ' την άλλη θα σου δώσει μια γερή ασφάλεια για τις εποχές που έρχονται, και όχι μόνο ασφάλεια προσωπική σε αυτό το επίπεδο, αλλά ίσως και η συνοχή ομάδων, εάν υπάρξουν σύντομα σε κάθε γειτονιά, όπως λέει το σχέδιο Αχιλλέας, να είναι και αυτό μια απάντηση για το μετά. Σταματάω να σου εξηγήσω κάτι, ότι αυτό που έχει έρθει δεν θα σταματήσει. Ούτε αν ξεπληρώσουμε τα χρέη θα σταματήσει, ούτε αν γίνει ένας πόλεμος θα σταματήσει, ούτε και με τον παγκόσμιο δεν θα σταματήσει. Αυτό που έχει έρθει ήρθε να μείνει. Ο μόνος τρόπος λοιπόν να το αντιληφθείς και να το νικήσεις είναι να δεις πόσο μεγάλος είναι ο εχθρός και να καταλάβεις ότι δυστυχώς πλέον περάσαν οι εποχές που ονειρευόσουν και ερωτευόσουν στα πάρκα. Ήρθε η εποχή που πρέπει αναγκαστικά να πολεμήσεις για να τα αλλάξεις. Αν δεν τα αλλάξεις δεν θα φύγει ποτέ. Θα μιλήσουμε τότε για 2.000 χρόνια νέας ιστορίας, η οποία θα έχει κατασκλαβώσει την ανθρωπότητα και ίσως επειδή είναι πολύ ικανός ο εχθρός, η ιστορία αυτή να μην γράψει ούτε ένα γράμμα για οποιαδήποτε σκέψη που κάνε στο 100-200 άνθρωποι να θέλουν να την αλλάξουν. Άρα, αυτάρκεια με οποιοδήποτε τρόπο. Σκέψου. Δεν είμαι ο καθηγητής σου να σου μάθω. Υπάρχουν πολλές ιδέες, υπάρχουν πολλές πληροφορίες. Προσπάθησε το, επένδυσε σε αυτό. Δεύτερο, ο κοινωνικός σου περίγυρος πρέπει να αυξηθεί και να πάει να κολλήσει, να κουμπώσει με ανθρώπους που έχετε ιδιοσυχνότητα στην αντίληψη, στη σκέψη, στα συναισθήματα, στην ανάγκη για ελευθερία και τη δικαιοσύνη. Τρίτο, εμβάθυνε. Κατανόησε γιατί είσαι αυτός που είσαι. Βρες μέσα από την πληροφορία, την όποια πληροφορία μπορεί να ξεσκαρτάρεις, και σου εύχομαι πραγματικά να οδηγηθείς σε σωστή και αληθινή πληροφορία. Για ποιο λόγο είσαι αυτός που είσαι, για ποιο λόγο νιώθεις όπως νιώθεις, γιατί νιώθεις τόσο παράξενα, γιατί είσαι τόσο διαφορετικός, γιατί η συγχρονικότητα σε επιλέγει, γιατί η ζωή σου κάνει κόλπα, γιατί εμβάθυνε και συνειδητοποίησε. Όσο πιο πολύ συνειδητοποιήσεις την πραγματικότητά σου στο σήμερα, τόσο πιο πολύ θα είσαι χρήσιμος στο αύριο όταν έρθει το κάλεσμα. Εδώ δεν θέλω να μιλήσω όπως μιλάνε όλοι όσοι λένε, δεν θα βρίσω, όλα αυτά τα μη αποδεδειγμένα πράγματα. Δεν σου μιλάω ούτε για το Δία που έρχεται, ούτε για διαστημόπλαια που έρχονται, ούτε για μάγους, θαύματα, άλογα που πετάνε και όλα αυτά. Σου μιλάω για σένα και για αυτά που έχεις συνειδητοποιήσει, και σου εξηγώ ότι η ζωή είναι πολύ δύσκολο να ήταν ένα τόσο χαζό πρόγραμμα ώστε να μην έχει η ίδια σαν θεότητα, σαν συλλογική δύναμη, αν θέλεις, σαν ύπαρξη, φροντίσει, προνοήσει, να μην είχε βάλει τον αντιϊό μέσα σε αυτό που συμβαίνει σήμερα. Stranger, μας τα μπερδεύεις. Ωραία. Είπα ότι από εδώ και πέρα το παιχνίδι θα το πάω χοντρά. Θα γίνει με το δικό μου τρόπο. Αν αυτό το σύστημα είναι ένα Matrix, ένα πρόγραμμα, ένα κουμπωμένο πρόγραμμα το οποίο είναι και μέσα μας, αλλά και εμείς το προβάλλουμε στο να υπάρχει, τότε η ίδια η ύπαρξη, το root του προγράμματος, έχει φροντίσει να μην αυτοκαταστραφεί. Επειδή λοιπόν αυτή την εποχή, την περίοδο μάλλον εμείς που ζούμε, από ό,τι βλέπουμε έρχεται πολύ μαυρίλα, πάρα πολύ μαυρίλα, για μένα, για τη δικιά μου άποψη είναι ότι κάπου έχει φροντίσει κάποιος ή κάτι, πάλι λέω η ζωή, ώστε να υπάρχουν οι αντιοί. Αυτούς τους αντιούς ψάχνω 5 χρόνια. Αυτούς οι οποίοι δεν σκαμπάζουν ούτε από χρήμα, δεν σκαμπάζουν ούτε από ευκολία, από προσωπικό όφελος, αυτούς που έχουν μέσα τους
συνέχεια την αιμονή με την αλήθεια, την αιμονή με τη δικαιοσύνη, την αιμονή της θυσίας, της προσφοράς, της προστασίας της ζωής και το καθεξής. Δεν ξέρω, δεν θέλω να σε κουράσω άλλο. Θα μ' ακούσεις πάλι σε λίγο. Αλλά αυτά τα κομμάτια που είπα και η νέα σύμβαση αλήθειας, του να ενωθείς σφιχτά με τον άνθρωπο δίπλα σου και ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δυνατό απέναντι σε μια κοινωνία και ένα σύστημα που σε θέλει απομονωμένο, κουμπωμένο σε ένα κομπιούτερ και σε ένα κινητό και να κοιτάς την πάρτη σου. Άνοιξε τα χέρια σου στους διπλανούς σου. Θέλουν να μας αποκόψουν σαν κύτταρα για να έρθει πιο γρήγορα η καρκινική τους μορφή. Έρχεται ο καρκίνος του πολιτισμού. Είσαι το κύτταρο το υγιές που θα πολεμήσει, αλλά πρέπει να είσαι ενωμένο, να είσαι κόλλα, λόγκο, σφιχτή, ενωμένη. Πολλά κύτταρα μαζί, γιατί αν σε διαχωρίσει και παραμείνεις μόνος σου, θα σε φάει μαρμάγκα και εσένα και εμένα. Να σε καλά.